260. 2 πετάξτε μακριά από το χάρτη. Πέταξτε μακριά από το χάρτη. Πού είναι η λογική παραλήρημα? Παραλήρημα. Αυτοκίνητα λευκά, αυτοκίνητα. Πράσινο αυτοκίνητο, σαλάτα. Ντομάτες. Αγκούρια, ελιές. Ζυμαρικά, ντομάτες, ελιές. Κουνημένο, ελαιόλαδο, λεμόνι. Ισραηλινή σάλτσα σαλάτας. Ως συνήθως. Καφέ, σακούλες, ελιές. Τουρσί, κέτσαπ. Τηγανιτές, πατάτες. Χούμους, ταχίνι, την κλέβεται μύρτιλα κόκα-κόλα. Γεμάτο προφίλ, πολλά έχουν υποθεί για την εμφάνιση του Νετανιάχου και τη συζύγου του στο Έντεν. Μπεν Ζάκενς για την κοινική και δόλια